Αυτό εμφανίστηκε στις τοπικές εκλογές. Να σας ευχαριστήσουμε. Που είναι βαθιές. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε. Να σας ευχαριστήσουμε. Λοιπόν, να μιλήσουμε τώρα για την υγεία μας, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Δεν ξέρω αν είχες ακούσει, Μαρία, για κάτι που ταλαιπωρεί τη σπονδυλική στήλη ιδιαίτερα ηλικιωμένων ανθρώπων. Και το κακό ξέρεις τι είναι. Συχνά αυτό που τους ταλαιπωρεί και δεν έχει γίνει διάγνωση, δεν μπορεί να γίνει διάγνωση. Δεν μπορεί να γίνει διάγνωση ή δεν υπάρχουν στοιχεία που δεν βοηθάνε να γίνει. Ή χρειάζεται κάποια ειδική εξέταση για να γίνει αυτή η διάγνωση. Ο κύριος Παντελής Σταυρινού, διευθυντής νευροχειρουργός στο Metropolitan Hospital, επίτιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου της Κολονίας στη Γερμανία, είναι μαζί μας και θα μιλήσουμε για την σπονδυλική στένωση. Γεια σας, γιατρέ, καλημέρα. Γεια σας, γιατρέ. Καλή σας ημέρα. Δεν ξέρουμε τι είναι η σπονδυλική στένωση και από εκεί σας παρακαλώ να ξεκινήσουμε. Να μου πείτε, δημοσιογράφοι, και δεν ξέρετε τι είναι σπονδυλική στένωση. Γιατροί δεν είμαστε, όλα τα άλλα είμαστε γιατροί. Είμαστε και γιατροί, αλλά όχι. τη στένωση δεν ξέρουμε. Θα σας βοηθήσω λοιπόν. Καλημέρα και πάλι. Καλημέρα. Η σπονδυλική στένωση είναι μια πραγματικά πολύ συνηθισμένη πάθηση, η οποία είναι μια εκφυλιστική νόσος. Τι σημαίνει αυτό? Η σπονδυλική μας στήλη γερνάει μαζί μας. Έτσι λοιπόν, όταν είμαστε νέοι, ο σπονδυλικός μας σωλήνας, ο σωλήνας μέσα στον οποίο περνάνε τα νεύρα, είναι ευρύς, είναι ανοιχτός και τα νεύρα είναι ελεύθερα. Όσο μεγαλώνουμε, αυτός ο σωλήνας σιγά σιγά, λόγω της φθοράς της σπονδυλικής στήλης, στενεύει. Μοιάζει λίγο με την κλεψίθρα. Μαζεύει δηλαδή, μαζεύει. Στενεύει πραγματικά. Είναι ένας σωλήνας, ο οποίος έχει ένα εύρος και μέσα στον οποίο κυκλοφορούν ελεύθερα, να το πω έτσι, τα νεύρα. Όσο μεγαλώνουμε, αυτός ο σωλήνας στενεύει και τα νεύρα παγιδεύονται σε αυτές ακριβώς τις στενοπούς. Αυτό είναι η σπονδυλική στένωση. Και αυτό είναι που δίνει ακριβώς τα συμπτώματα του ασθενούς. Η πίεση των νεύρων σε αυτά τα στενά σημεία. Άρα έχει συμπτώματα. Γιατρέ, υπάρχουν σημάδια δηλαδή ότι κάτι μπορεί να συμβαίνει στη σπονδυλική μας στήλη? Ο πόνος βέβαια. Ώστε να πάμε να εξεταστούμε. Φτάνει ο πόνος, Σωστά. να πω εγώ πονάω. Σωστά. Οι ασθενείς έρχονται στο ιατρείο και αυτό που μου περιγράφουν είναι πραγματικά πάρα πολύ τυπικό. Έρχονται στο ιατρείο και μου λένε, γιατρέ, όταν είμαι καθιστός, όταν είμαι εξαπλωμένος, κανένα πρόβλημα. Όταν αρχίζω να περπατάω, στα 20, 50, 100 μέτρα, αρχίζει και με πονάει η μέση, με πονάνε οι γλουτοί, με πονάνε το πόδι, το δεξί, το αριστερό και τα δύο πόδια. Αρχίζω και αποκτάω αστάθεια, βαραίνω. Άλλοι λένε χαρακτηριστικά, αρχίζω και γέρνω σιγά σιγά προς τα μπροστά. Μόλις βρω ένα παγκάκι, γιατρέ, να καθίσω, αμέσως τα συμπτώματα μαλακώνουν. Άλλοι μάλιστα προχωράνε λίγο παρακάτω. Σου λένε, όταν φτάνω στο σούπερ μάρκετ τελικά και παίρνω το καρότσι και κάπου στηρίζομαι στο καρότσι, κανένα πρόβλημα. Άλλοι σου λένε, όταν κάνω ποδήλατο, χιλιόμετρα, γιατρέ. Όταν περπατάω στα 20 μέτρα, ψάχνω να βρω κάπου να καθίσω. Ωραία, γιατρέ. Αυτά είναι τα τυπικά συμπτώματα. Ωραία, έρχεται λοιπόν ένας που είπε, έχει αυτά τα χαρακτηριστικά που μας περιγράψατε. Τι του κάνετε εσείς τώρα για να το γιατρέψετε? Ξεκινάμε με μια μαγνητική, πιο απλή εξέταση, επιβεβαιώνεται η διάγνωση και από εκεί και πέρα πρέπει να πούμε στον ασθενή, δεν είναι τίποτα το σοβαρό, δεν είναι κάτι επικίνδυνο, είναι ένα σύνδρομο πόνου. Τώρα, αν είναι ήπια τα συμπτώματα και ήπια η στένωση, φυσικοθεραπεία, φάρμακα. Αν η στένωση είναι σοβαρή και τα συμπτώματα ιδιαίτερα έντονα, επειδή είναι μηχανικό το πρόβλημα, λύνεται μόνο με μηχανικό τρόπο. Και αυτό είναι το χειρουργείο. Το οποίο χειρουργείο πρέπει να πούμε ότι είναι βαρύ, γιατί καταλαβαίνετε τώρα ότι ακούει ο άλλος χειρουργείο σπονδυλική στήλη και αμέσως, ξέρετε, λίγο τρομάζουμε. Σωστά. Υπάρχει λόγος να τρομάζουμε ή όχι? Καταρχάς να πω ότι ο μεγαλύτερος μύθος για τα χειρουργία της σπονδυλικής στήλης είναι ότι έμεινε κάποιος ανάπηρος. Στην οσφυγική μοίρα, δηλαδή στη μέση μας, δεν υπάρχει νοτιός μυελός. Άρα, κανένα χειρουργείο ή καμία συντηρητική αγωγή, όπως λένε μερικές φορές, αν δεν κάνεις χειρουργείο θα μείνεις ανάπηρος. Κανένα χειρουργείο και καμία πρακτική στρατηγική δεν πρόκειται να αφήσει τον ασθενή ανάπηρο. Είναι ένα σύνδρομο πόνου. Έχει να κάνει με την ποιότητα ζωής. Θέλουμε να ανακουφίσουμε αυτούς τους ασθενείς. Πάντως είναι η ακραία λύση το χειρουργείο. Υπάρχει συντηρητική αγωγή η οποία μπορεί να βοηθήσει. Αναλόγως πώς έχει προχωρήσει όμως το πρόβλημα σου. Να πω μια βλακεία κλείνοντας. Εκεί οφείλεται το γεγονός ότι όσο περνάνε τα χρόνια χάνει και ύψος ο άνθρωπος. Είναι ένα κομμάτι και αυτό της εκφύλισης σπονδυλικής στήλης. Είμαστε συνάδελφοι. Είμαστε συνάδελφοι τελικά.
Δεν το είχα καταλάβει. Τον πάρετε για βοηθό, κύριε Σταυρινού. Πάντως, Υπάρχει θέση στο νοσοκομείο μας. το θετικό σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ότι πάντα υπάρχει λύση όταν υπάρχει και πρόβλημα και η επιστήμη και η τεχνολογία έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Κύριε Σταυρινού, είσαστε Κυπριος? Ναι, είναι η καταγωγή μου από την Κύπρο. Για το Σταυρινού, έχω κάποιο γνωστό Σταυρινού, ίσως κάποια στιγμή τα πούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατρέ. Καλημέρα. Την καλημέρα μας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλή σας ημέρα. Ωραία. Τι κατάλαβες, Μαρία, από τη σημερινή? Εγώ κατάλαβα.